Μιλάμε για το μέρος στη χώρα της Κύθνου. Πού πήρε το όνομα η Κύθνος? Από το βασιλιά του Κύθνου. Βασιλιάς Κύθνος. Ναι, του 7ου αιώνα. Κύριε Φίλιππε, χαρικά, να είστε καλά. Είστε καλά, αγόρι μου. Καθώς ακούμε αυτόν τον υπέροχο ήχο από τα διδίκια που ξέρεις ότι σίγουρα έχει πει το καλοκαίρι πλέον, έχω την εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Άγιος Νικόλαος ο Φτωχός λέγεται, κάτι ξέρει, γιατί και εμένα Νίκο με λένε. Οπότε πάρα πολλές εκκλησίες στο νησί από το 17ο-18ο αιώνα. Είναι παντού τέτοια εκκλησάκια και είναι πανέμορφα με το γνωστό αρχιτεκτονικό στυλ των Κυκλάδων. Ησυχία η χώρα, το νησί πανέμορφο, βέβαια έχω ψηθεί και βρίσκομαι ψημένος στην τοποθεσία χώρα της Κύθνου. Μπροστά μας είναι το Αρχαιολογικό Μουσείο στην Κύθνο. Άνοιξε για πρώτη φορά το 2023. Ένα πολύ όμορφο αρχαιολογικό μουσείο, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να το δούμε γιατί το ωράριο είναι από τις 8.30 μέχρι περίπου 3 το μεσημέρι. Η πλατεία εδώ πέρα της Κύθνου, το κέντρο ουσιαστικά, δεν έχω κλείσει θέση, δεν έχω κλείσει τραπέζι. Πέρα την πλάκα, όπως βλέπετε, δεν έχει κόσμο, είναι ήρεμα. Η αλήθεια είναι ότι αυτό αναζητούσα κιόλας. Η περιοχή Λουτρά στα βορειοανατολικά της Κύθνου, εκεί είναι τα λουτρά, τα ιαματικά, έρχεται κόσμος, είναι τα μόνα ζεστά νερά ιαματικά στις Κυκλάδες. Ερχότανε και η βασίλισσα Αμαλία και ο βασιλιάς Όθωνας και κάνανε εδώ τα μπάνια τους πριν πάνε στο καμίνι της Αθήνας και στον Εθνικό Κήπο. Λοιπόν, περιμένουμε το λεωφορείο, είμαστε ακόμα στα λουτρά και πάμε πίσω προς την χώρα της Κύθνου. Αξίζει να περπατήσεις τα υπέροχα σοκάκια της χώρας της Κύθνου. Πολύ ζέστη, λίγος αέρας, πάλι καλά που δεν μπήκα στα λουτρά. Το δωμάτιο κόστισε 60 ευρώ το βράδυ. Πολύ καλή τιμή, αλλά εδώ η θέα είναι ό,τι καλύτερο.